παιδιά, OK Gamer εδώ και σήμερα θα πούμε για το dub. Όπως dub. Αυτό είναι το dub, παιδιά. Θέλει κάποιος να σας πει το dub. Το dub είναι μια βλακιά εφεύρεση που έχει γίνει από κάποιους. Δεν ξέρω από ποιους, αλλά έχει γίνει ή το 15 ή το 10. Λάθος, το 16. Ναι, καλά. Το 15 μάλλον. Εσύ είσαι καλά. Το 15 μάλλον. Και... Παιδιά, το 16, το 17. Εντάξει. Καταλάβατε. Μίξες. Το 16 έκανε βίντεο του Τζέι. Δηλαδή φαντάζομαι πόσους μήνες πριν θα είχε κάνει το τραγούδι αυτός. Δεν λέω ονόματα γιατί θα φάμε copyright. Ότι θα φάμε copyright, αυτό είναι μια αλήθεια. Και για αυτό το βίντεο τελειώνει, είναι πολύ μικρό και dub. Σε λίγες μέρες θα σας έχει και βίντεο από Σέριφο, γι' αυτό ετοιμαστείτε. Με θάλασσα για να δροσιστούμε.